Ωραία, λοιπόν τα καταφέραμε μετά από διάφορες προσπάθειες setup και εγώ και η αδερφή μου, Κοκούλα και Πινού, θα προσπαθήσουμε να κάνουμε σήμερα μια προσπάθεια για να μιλούμε για κάποια θέματα τα οποία άπτονται των επιστημών, τέλος πάντων, που έχουμε εξειδικευτεί. Πέραν των επιστημών, επίσης των προσωπικών μας εμπειριών και προβληματισμών, προσπαθώντας τέλος πάντων να τα παντρέψουμε τούτα τα δυο κομμάτια, να εξηγήσουμε τους προβληματισμούς μας, τη σήμερον ημέρα της κοινωνίας, των ηλικιών μας, εμάς ας πούμε, αναλόγως τι συζητούμε με τους υπόλοιπους ανθρώπους της ηλικίας μας, μεγαλύτερων, μικρότερων κλπ. Χρησιμοποιώντας τις επιστήμες μας, ούτως ώστε να το αναλύσουμε πιο πολλά σε βάθος. Τούτη είναι η ιδέα ουσιαστικά του podcast που θέλουμε να ξεκινήσουμε. Θα κάνουμε νομίζω ένα μικρό introduction για εμιά. Ναι. Άρα, δίνω τη σκητάλη ενός μικρότερη μου. Γεια σας, εγώ είμαι η Δέσποινα, also known as Δένα ή Πινού. Είμαι γιατρός, είμαι τελειωμένη γενική παθολόγος και σχεδόν τελειωμένη καρδιολόγος. Ζω στη Γερμανία, στο Βερολίνο, εδώ και 10 χρόνια και έχω μια ιδιαίτερη αγάπη προς την ανθρωπότητα, θα πω. Αυτό, βάζω τελεία. Εγώ είμαι η Γεωργία, η Γεωργιάνα, η Τζία, ό,τι ανάλογος του πλαισίου που με ξέρατε. Κόκος. Λοιπόν, εγώ είμαι τελειωμένη κλινική ψυχολόγος, εγγεγραμμένη από το 2011 κάπου τζαμέ. Σπούδασα στην Αμερική το πτυχίο μου και το μάστερ μου. Επέστρεψα στην Κύπρο το 2012 και από τότε εξασκώ την επιστήμη της ψυχολογίας σε εφαρμοσμένο πλαίσιο. Κυριότερα με ενήλικες, έτσι δουλεύω. Το μεγαλύτερο μέρος του επαγγελματικού μου χρόνου τα τελευταία χρόνια το αφιερώνω σε φοιτητές, άρα ας πούμε νεαρούς ενήλικες θα λέγαμε. Άρα πολλές προβληματισμούς που ακούω στην καθημερινότητα μου έρχονται από αυτόν τον πληθυσμό. Και παράλληλα, τελευταίως πέρσι συγκεκριμένα, ολοκλήρωσα και το διδακτορικό μου, το οποίο είχε κυριότερη προσπάθεια να κάνει να δούμε πώς κάποιες δεξιότητες ενσυνειδητότητας τι επιδράσεις έχει σε κάποιους πληθυσμούς πάλι νεαρών ενηλίκων, κυριότερα άτομα τα οποία είτε παρουσιάζουν έντονα αγχώδη συμπτωματολογία, είτε άτομα τα οποία έχουν περισσότερα χαρακτηριστικά σκληρότητας. Και με αυτό σήμερα αποφασίσαμε ότι θέλουμε να μιλήσουμε για το πέθανες ποτέ που το άγχος? Πέθανες ποτέ που το άγχος? Ξέρουμε κάποιον που πέθανε ποτέ που το άγχος? Και όχι μεταφορικά, αλλά κυριολεκτικά, γιατί μπορεί μέσα μας να θεωρούμε ότι να πεθάνω από το άγχος, σκεφτόμενοι ότι έχω να κοιμηθώ 5 νύχτες ή μπορώ να φάω ή συγκεντρώνομαι στη δουλειά μου κτλ. Αλλά έχασε κάποιος ποτέ τη ζωή του από το άγχος? Νομίζω, επιστημονικά μιλώντας, όχι. Αλλά έχασε την ηρεμία του. Έχασε πολλά άλλα πράγματα, μπορώ να πω. Όπως είναι δουλειά, ψυχική υγεία, κιλά, χρόνια από τη ζωή του. Ακόμα και σχέσεις, νομίζω. Πάρα πολλές σχέσεις. Επιλογές που μπορεί να κάνουμε κατά τη διάρκεια της περίοδου που είμαστε αγχωμένοι. Νομίζω να δώσουμε λίγο στους ακροατές μας και την κατανόηση του τι εννοούμε όταν λέμε ότι μιλούμε για άγχος. Άρα, το άγχος είναι πολλών μορφών και καλό θα ήταν να το διαχωρίσουμε σε άγχος το οποίο είναι αναμενόμενο να βιώνουμε, γιατί υπάρχει και τούτος ο μύθος ότι το άγχος είναι κάτι κακό, πρέπει να μάθουμε να το διαχειριζόμαστε, και πολλές φορές όταν λέμε να μάθω να διαχειριζόμαι το άγχος μου, πολλά άτομα εννοούν να μην το νιώθω. Ενώ δάμε ένα από τα κομμάτια που θέλουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε και την κατανόηση ότι
βιολογικά δύνατο να μην νιώθεις το άγχος, ενώ πραγματικά αν δεν νιώθεις άγχος σημαίνει ότι έχεις σοβαρό πρόβλημα, ας πούμε, στον εγκέφαλο σου. Κάποια, ας πούμε, σημεία στον εγκέφαλο σου είναι αρκετά ανεπτυγμένα ή έχουν βλάβη για να μην σε παραπέμπουν να νιώθεις άγχος. Γιατί το άγχος έχει μια πολλά μεγάλη ποιότητα στη ζωή μας, εφαρμογή στη ζωή μας, να μας δώσει μια δυνατότητα να ξέρουμε πότε χρειάζεται να κάνουμε κάτι για να επιβιώσουμε, πότε είμαστε σε μια επικίνδυνη θέση. Ουσιαστικά πυροδοτεί το κίνητρο. Να κάνουμε κάτι, ουσιαστικά να εξελίξουμε ένα κομμάτι μας. Κατά τη δική μου άποψη, το άγχος δεν είναι πάντα αρνητικό, δεν έχει πάντα αρνητικό πρόσημο. Ας πούμε, το άγχος έρχεται σε πάρα πολλές μορφές, actually. Δηλαδή, ένα από τα main πράγματα που έχει θετικό πρόσημο, ας πούμε, το άγχος είναι το ανυπομονώ για κάτι. Π.χ. έκλεισες μαζί με τους φίλους σου, είσαι 17 χρονών και είναι το πρώτο σας ταξίδι μαζί. Και δεν μπορείς να κοιμηθείς τις νύχτες, μια εβδομάδα, ας πούμε, ξαπλώνεις στο κρεβάτι και φαντάζεσαι πόσο ωραία είναι που να πάτε μαζί στο πρώτο σας ταξίδι και δεν μπορείς να κοιμηθείς. Τούτο το κομμάτι είναι άγχος, αλλά είναι ένα άγχος που σου διά θετικό συναίσθημα. Είναι και αγωνία δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Το άγχος είναι αγωνία, αλλά και ανυπομονησία. Η αγωνία μπορεί να έχει αρνητικό πρόσημο, δηλαδή δεν μπορώ να κοιμηθώ τη νύχτα γιατί σκέφτομαι ότι σε 5 μέρες έχω εξέταση και μπορεί να πάω να κοπώ. Και δεν μπορώ να κοιμηθώ τη νύχτα γιατί ανυπομονώ για κάτι πάρα πολύ θετικό. Επίσης, αν το δούμε βιολογικά, το άγχος είναι ένα κομμάτι το οποίο κινητοποιεί τον άνθρωπο στο να μην ίσκει idle, η λέξη αδρανής. Σε περίπτωση που κινδυνεύει ο άνθρωπος, σε περίπτωση που ο άνθρωπος πρέπει να δράσει άμεσα. Το άγχος... Να δώσουμε και κάποια παραδείγματα για να λίγο πιο συμβολικά, ας πούμε, για τους ανθρώπους. Ναι. Άρα, πότε θα ήταν κάπου πιθανό που κάποιος, ας πούμε, να ανιχνεύσει ότι ίσως χρειάζεται να κάνω κάτι ή να πυροδοτήσει βιολογικά το άγχος μου για να επιβιώσω? Π.χ. μια κοπέλα, να το φέρουμε το παράδειγμα που είναι κάτι πάρα πολλά common τη σήμερον ημέρα. Μια κοπέλα περπατά τη νύχτα να πάει σπίτι της μόνη της, σε έναν δρόμο που σχετικά σκοτεινός. Τούτος ο δρόμος, τέλος πάντων, εμφανίζεται ένας άντρας πίσω της. Και τούτη η κοπέλα ξαφνικά κινητοποιείται ο μηχανισμός του στρες μέσα της, κάνει την να περπατά πιο γλύωρα, κάνει την να σκέφτεται πιο γλύωρα και να σκεφτεί, OK, σε περίπτωση που μου επιτεθεί, τι μπορώ να κάνω. Το κλασικό που βάλουμε όλες τα κρυλίθκια στο χέρι μας και ξεκινούμε να περπατούμε πιο γλύωρα ή ανοίγουμε το βήμα μας χωρίς να τρέχουμε. Τούτον είναι η πυροδότηση του άγχους που σε βοηθά στο να μπει στο fight or flight για να σωθείς. Τούτο το κομμάτι, ας πούμε. Ένα λίγο μακάβριο παράδειγμα, αλλά ζούμε το ούλες καθημερινά. Και νομίζω να πούμε και να το fight or flight, γιατί είναι κάτι το οποίο βιολογικά μπορεί να συμβεί σε οποιοδήποτε πλαίσιο. Μπορεί να είναι τούτο το κομμάτι, μπορεί να είναι κάτι το οποίο θεωρούμε ότι ας πούμε υπάρχει κίνδυνος, ξέρω εγώ, ξεκινά σεισμός. Κάτι το οποίο να είναι ένα συμβάν το οποίο αυτή τη στιγμή γίνεται στη ζωή μας και εμάς σαν να υποβάλλει μας η βιολογία μας, το σώμα μας να κάνει κάτι ώστε να αυξήσει τις πιθανότητες να επιβιώσουμε. Και το fight or flight, πολλά σωστά είπε η Πινού μας, ενώ ότι είτε να μείνουμε για να παλέψουμε, άρα τούτη η κοπέλα ξεκινά να σκέφτεται με έναν τρόπο που αν λάχω επίθεσης εγώ πρέπει να είμαι σε θέση να αμυνθώ, άρα προσπαθώ να στελεχώσω όλα τα πιθανά σημεία τα οποία είναι διαθέσιμα, τους σπόρους που έχω αυτή τη στιγμή διαθέσιμους για να είμαι προετοιμασμένη, ή μπαίνω στο flight mode, άρα προσπαθώ να περπατήσω πιο γλύωρα ώστε να διαφύγω. Εντάξει, και έχουμε και σε άλλες περιπτώσεις που είναι το numbness, δηλαδή έναν άτομο, ας πούμε, μπαίνει σε έναν... Παγώνει. Ναι. Παγώνει μπορεί να αντιδράσει, ας πούμε. Και πολλά βιολογικά είναι να το δούμε το πράγμα και σε άλλα είδη ζώων που μπορεί να συμβούν, αλλά πολλές φορές είναι και το κομμάτι του δεν ήξερα τι να κάνω τη στιγμή, επάγωσα γιατί τούτον το πράγμα έπιασε με απροετοίμαστον ή απροετοίμαστη. Ας πούμε, τούτον βλέπω το εγώ συχνά στα νοσοκομεία, όταν ο συγγενής
κάποιον ανθρώπων, τέλος πάντων ένας πολύ αγαπημένος άνθρωπος, μπορεί να υποστεί κάτι, έναν οξύν γεγονός, ας πούμε, μπορεί να το φέρει σε σε έναν emergency, ας το πούμε, ιατρικό. Και οι συγγενείς φέρνουν τον ασθενή στο νοσοκομείο, αλλά δεν μπορούν να μιλήσουν, δεν μπορούν να εξηγήσουν τι έγινε. Βλέπεις τους ότι είναι πάρα πολλά χαμένοι, δηλαδή πες σεντόνι. Και τούτο είναι το κομμάτι του παγώνου. Επίσης, ας πούμε, στην ιατρική έχουμε πάρα πολλά πρωτόκολλα, SOPs λέγεται, που έχουμε, ας πούμε, κάποια βήματα, είναι όλα τυπωμένα, ας πούμε, πάνω στους τοίχους, πάνω στα emergency rooms που έχουμε, και είναι βήματα, α, β, γ, δ, ε. Και τούτα τα SOPs που λέγονται, ενώ SOP, που είναι πάνω στους τοίχους τυπωμένα, είναι επειδή σε emergency καταστάσεις, όπως που πέφτει σεντόνι διότι γινόμαστε numb, οι άνθρωποι γίνονται ηλίθιοι. Γινόμαστε ηλίθιοι, δηλαδή συμπεριφερόμαστε σαν να έχουμε ένα IQ 10%. Επειδή γίνεται πολλά μεγάλο stimulation του emotion μας. Οπότε το emotion κάνει overtakes, ας πούμε, τη λογική μας και δεν μπορούμε να σκεφτούμε. Οπότε υπάρχουν τα στάδια που πρέπει να ακολουθήσεις σε έναν emergency situation για να μπορέσεις να βοηθήσεις τον άνθρωπο που σε ανάγκη να βγει από το πρόβλημα. Και γι' αυτό υπάρχουν τα κομμάτια. Επειδή σε περίπτωση που γίνουμε numb, να μπορούμε να ακολουθήσουμε τους κανόνες, ούτως ώστε να βοηθήσουμε τον συνάνθρωπο μας. Άρα συμβαίνει ακόμα και στον πιο μεγάλο επαγγελματία. Εν κάτι φυσιολογικό, εν κάτι βιολογικό, εν κάτι ανθρώπινο. Οπότε θεωρώ ότι πολλές φορές, να μιλήσω για προσωπική, ας πούμε, προσωπική εμπειρία, πάρα πολλές φορές αυτομαστιγώθηκα, γιατί είμαι ένας emotional άνθρωπος, θα έλεγα. Αυτομαστιγώθηκα εκ των υστέρων όταν συνειδητοποίησα ότι είτε ευρέθηκα σε fight or flight και ήμουν, ας πούμε, πάρα πολλά alert και πάρα πολλά κάπως aggressive, γιατί ήμουν σε αυτοπροστασία mode, οπότε οι άνθρωποι που ήταν γύρω μου μπορεί, ας πούμε, να τους συμπεριφέρθηκα με κάποιον aggressive behavior ή ευρέθηκα σε numb situation, ας πούμε, και δεν μπορούσα να σκεφτώ καθαρά, ούτως ώστε, ξέρω εγώ, να βοηθήσω τον συνάνθρωπο μου και να έχω καθαρό μυαλό. Και εκ των υστέρων, όταν ήρθα πίσω στη λογική μου, αυτομαστιγώθηκα αρκετές φορές και είπα του εαυτού μου, δεν είσαι αρκετά καλή. Μέχρι που συνειδητοποίησα ότι το πράγμα συμβαίνει και στον πιο μεγάλο επαγγελματία. Δηλαδή, ανθρώποι, συνάδελφοι μου που θαύμαζα πάρα πολλά, είδα να τους συμβαίνει το πράγμα. Και είπα, οκ, δεν είμαι μόνη μου, δεν είμαι λία. Απλά συμβαίνει σε όλους το πράγμα. Οπότε, είναι κάτι που είναι ok να το αποδεχτούμε στον εαυτό μας μερικές φορές το υπερβολικό στρες. Πολλά σωστά. Εντάξει, νομίζω ότι κάνεις capture και το κομμάτι του ότι σε όλους συμβαίνει. Άρα, ανεξάρτητα του τι δουλειά κάνεις, ανεξάρτητα το τι συμβαίνει, ενώ ακόμα και εγώ που είμαι ψυχολόγος, δεν σημαίνει ότι τις στιγμές που μπορεί να συμβεί κάτι συναισθηματικά δύσκολο να θα χωθώ. Άρα, καταρρίπτουμε τον μύθο ότι η μόνη διαχείριση του άγχους είναι να μην το ζούμε. Άρα, ο στόχος μας πρέπει να είναι η διαχείριση, σημαίνει να με ξαναπάθω κρίση πανικού, να με ξαναχωθώ, να με ξανανιώσω τους παλμούς μου να πιένουν πάνω. Και νομίζω, έτσι σήμερα πριν κλείσουμε το κομμάτι, να κάνουμε και ένα pinpoint του για ποιο λόγο πολλές φορές θεωρούμε ότι είναι να πεθάνουμε από το άγχος. Γιατί βιολογικά εμείς συνδέουμε πολλά από τα συμπτώματα του σώματος μας συνδεδεμένα με το άγχος, με μια πιθανή απειλή για τη ζωή μας. Γιατί πολλά άτομα, ας πούμε, τα οποία τη στιγμή που νιώθουν και ζουν μια κρίση πανικού, καταλήγουν να πιένουν στις πρώτες βοήθειες. Ο μηχανισμός πίσω από τούτον εννοείς? Όχι, εννοώ ότι υπάρχουν κάποια συμπτώματα που συμβαίνουν στο σώμα μας όταν έχουμε άγχος και κρίση πανικού. Ναι. Και ότι πολλές φορές το πράγμα εμείς οι άνθρωποι ερμηνεύουμε το ως κάτι το οποίο είναι απειλητικό για τη ζωή μας. Δηλαδή, είμαστε δύσκολα αυτή τη στιγμή να διαχωρίσουμε τούτο που περνώ ένα άγχος και ό,τι σημαίνει τούτο.
να το πούμε στην πορεία του, γιατί όταν καταλαβαίνω ότι ζω έναν άγχος σημαίνει ότι δεν υπάρχει απειλή για τη ζωή μου. Και για ποιο λόγο πολλά άτομα ερμηνεύουν τα συμπτώματα με κάτι το οποίο μπορεί να το συνδέουν, ας πούμε, με έναν condition το οποίο μπορεί να τους ανησυχήσει ότι να πεθάνουν βασικά. Ναι. Actually, άμα το πάρουμε βιοχημικά, μέσα στο σώμα μας αυτή τη στιγμή γίνεται τρομερή έκρηση κορτιζόλης. Όπως είπαμε πριν, η κορτιζόλη φέρνει σε στο fight or flight. Όμως, αν υπάρχει υπερέκκριση της συγκεκριμένης ορμόνης, τότε ξεκινάς να έχεις ένα shortness of breath, να γίνεται πολλά narrow, ας πούμε, ο τρόπος που βλέπεις και σκέφτεσαι, να έχεις, ας πούμε, πολλά γρήγορων παλμών και να νιώθεις δύσπνοια. Οπότε, κάπως νιώθεις, ας πούμε, ένα σφίξιμο, ας πούμε, μέσα στο στήθος ακριβώς, και δεν μπορείς να αναπνεύσεις καλά. Όταν δεν αναπνέεις αρκετά, όταν δεν αναπνέεις καλά και δεν πιάνεις αρκετών οξυγόνων, τότε γίνεται το λεγόμενο hyperventilation. Κάνεις hyperventilation και φτάνεις στο σημείο να εντός, ας πούμε, flat ο τρόπος που παίρνεις οξυγόνο μέσα σου, που δεν γίνεται καλή οξυγόνωση του εγκεφάλου. Οπότε μπαίνεις σε ένα panic attack, ενώ μπαίνεις ουσιαστικά σε panic attack. Κάποιοι μπαίνουν σε πιο βαριά μορφή panic attack, σε πιο ελαφριά μορφή και σε πιο διαχείρισιμη. Ενώ υπάρχουν διάφορα είδη panic attack. Αλλά κάπως έτσι μοιάζει και ένα καρδιακό επεισόδιο. Όταν οι άνθρωποι νιώθουν αβοήθητοι και νιώθουν ότι δεν μπορούν να το ελέγξουν το πράγμα, νομίζουν να πεθάνουν. Οπότε χρειάζονται κάποιον άλλον να είναι μάρτυρας σε τούτο το κομμάτι που περνούν, ουσιαστικά όχι για να τους σώσει, απλώς για να μην νιώθουν τόσο αβοήθητοι, για να βοηθήσουν οι ίδιοι τον εαυτό τους να βγουν από το κομμάτι. Πάρα πολλές φορές οι άνθρωποι, ας πούμε, που έχουν panic attack χτυπούν τηλέφωνο στο ασθενοφόρο, πιάνουν το τηλέφωνο και με το που πάνε οι paramedics στο σπίτι, να αναπνέουν, χρειάζονται να λιποθυμήσουν, να μπορούν να περπατήσουν, να λανάμπ, νιώθουν ότι είναι oversensitive κτλ. Και με το που βρεθεί η επαφή με τον άνθρωπο, ας πούμε, και νιώθουν ότι κάποιος είναι μάρτυρας στο τι περνώ, μπορεί να είναι 4 λεπτά από το νοσοκομείο η απόσταση, ας πούμε, του σπιτιού του ασθενή μέχρι το νοσοκομείο, και μέχρι να έρθουν στο νοσοκομείο, έφτασαν τα συμπτώματα τους εκατευνάσαν τόσο πολλά που απλά είναι εξαντλημένοι και θέλουν να κοιμηθούν. Οπότε, πάρα πολλές φορές, απλά χρειαζόμαστε κάποιον που είναι μάρτυρας στο τι περνούμε για ένα λιότερο οδυνηρό. Πρώτον. Δεύτερον, κάπου έχασα λίγο τον ηρμό. Η δεύτερη ερώτηση ήταν ότι νιώθουμε ότι να πεθάνουμε από το άγχος. Ναι, τούτον ήταν ότι μερικές φορές κάνει imitate το heart attack, οπότε μέσα στο μυαλό μας νιώθουμε ότι να πεθάνουμε. Και το δεύτερο, τι ήταν? Ναι, γιατί καταλήγουν στις προσπαθίες, νομίζω λίγο παραπάνω για να... γιατί νιώθουμε βοήθητοι. Ένα διαχωρισμό μεταξύ του αν είναι πραγματικά συμπτώματα τα οποία οφείλουμε να αναζητήσουμε μια πιο επισταμένη ιατρική βοήθεια ή αν είναι συμπτώματα τα οποία συμβαίνουν. Άρα το που ανέφερε στην ουσία είναι ότι το σώμα μας πραγματικά κατά τη διάρκεια της έντονης αγχώδης εμπειρίας αλλάζει. Άρα έχουμε το panic attack, έχουμε το ότι πράγματι ψηλώνουν οι παλμοί μας, ξεκινούμε να πιέζεται το στήθος μας να πονεί, μπορεί να νιώσουμε εφίδρωση, μπορεί να νιώσουμε ανάγκη για διάρρεια, μπορεί να νιώσουμε ανάγκη να κάνουμε εμετό, να λιποθυμήσουμε. Άρα τούτα όλα τα πράγματα, ξεκινούν τα χέρια μας να υδρώνουν ή τα πόδια μας γενικότερα, τα άκρα μας. Που ανέφερες πριν ότι η αναπνοή μας δεν είναι σωστή. Δεν είναι σωστή όταν λέω ότι τείνουμε να κάνουμε υπεροξυγόνωση γιατί αναπνέουμε πολλά. Άρα το τι πιάνω σαν ποσότητα είναι παραπάνω με το τι βγάλω. Άρα μέσα σε μας γίνεται υπεροξυγόνωση. Και συνήθως το πράγμα εννοώ έχει μια βιολογική βάση γιατί γίνεται. Γιατί την ώρα μπορεί να χρειαστεί να βουρήσουμε, μπορεί να χρειαστεί να παλέψουμε με κάποιον την στιγμή. Να θέλουμε πολύ οξυγόνο για να κάνουμε τα πράγματα. Ενώ σε μια κατάσταση ηρεμίας, το σώμα μας, οι μύες μας είναι έτοιμοι να δώσουν τόσο effort. Άρα, το σώμα μας κάπως πιέζει μας
τις στιγμές που υπάρχει απειλή για τη ζωή μας ή ό,τι ερμηνεύσουμε εμείς ως απειλή για τη ζωή μας, γιατί πλέον στη μοντέρνα κοινωνία η απειλή για τη ζωή μας είναι πετάχτηκε μπροστά μου ένας T-Rex, ας πούμε του τύπου, ας πούμε αύριο έχω μια συνάντηση με τον μάστρο μου και μπορεί να με απολύσει. Άρα πρέπει να κάνω τη φορολογική μου δήλωση. Ό,τι και αν είναι τούτο για τον καθένα μας. Άρα ξεκινούν τα συμπτώματα να παρουσιάζονται από τη στιγμή που εμείς κάνουμε target μια απειλή η οποία μπορεί να συμβεί τέλος πάντων μέσα στη ζωή μας, να μας αλλάξει την ηρεμία μας ή το comfort μας. Ναι. Και επειδή συμβαίνουν τούτα όλα βιολογικές αλλαγές, ένας άνθρωπος ο οποίος πιθανότατα, αν είμαστε και από τη σχολή, είναι ότι μεν αγχώνεσαι, normal άλλουμε το άλλο, μεν αγχώνεσαι και περιμένουμε ότι δεν θα αγχωθεί. Έχουμε και τη σκέψη ότι αυτά τα συμπτώματα δεν θα έπρεπε να ήταν εδώ. Δεν θα έπρεπε να τα βιώνω, γιατί έπρεπε να μπορώ να μην αγχώνομαι. Ή να μην τα συνδέουμε με καμία άγχος. Ενώ ναι. μπορεί να τα συνδέουμε, ας πούμε, να παθαίνω καρδιακή προσβολή, να λιποθυμίσω, πάθα επιληψία. Ξεκινούμε να τα συνδέουμε με πολλά ιατρικά ζητήματα, πιο περίπλοκα από το τι ακριβώς συμβαίνει. Και να πούμε κιόλας ότι η κρίση πανικού και γενικότερα η επίθεση άγχους δεν είναι κάτι το οποίο πάει 3, 4, 500 ώρες στη ζωή μας. Είναι κάτι το οποίο πάει ένα μικρό χρονικό διάστημα λεπτών, από 10 έως 30 maximum, που λέω και πάρα πολλά τώρα, η έντονη κρίση πανικού, το σώμα μας αδυνατεί να έχει την δύναμη να δώσει τα όλα του σε την κρίση πανικού για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Άρα, την ώρα που συμβαίνει το πράγμα είναι η μικρής χρονικής διάρκειας και τις πλήστες φορές βλέπουμε τα άτομα τα οποία βιώνουν την κρίση πανικού να πέφτει η ένταση των συμπτωμάτων τους μέσα στα πρώτα 10 λεπτά. Γιατί το σώμα αδυνατεί να παράξει τόσο πολύ κορτιζόλη σε τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Και επίσης, ας πούμε, συνήθως, άμα το δούμε βιολογικά, μέσα στα πρώτα 30 λεπτά, αν ο άνθρωπος δεν καταφέρει να σωθεί από τον κίνδυνο, αν ήταν στη ζούγκλα π.χ., ήταν να τον κερδίσει, ας πούμε, το λιοντάρι π.χ. Οπότε έχουμε ένα σπαν των συμπτωμάτων, συνήθως 10 λεπτά, maximum 30 λεπτών, αν, ας πούμε, δεν έχουμε κιόλας αρκετή εμπειρία με τα panic attacks. Αν δεν εβιώσαμε προηγούμενα panic attacks, μπορεί να κρατήσει μέχρι μισή ώρα. Αλλά συνήθως τα panic attacks κάποιου ο οποίος εβίωσε τα ξανά και ξανά και ξανά διαρκούν πιο όλη ώρα. Κάτι που να ήθελα να ρωτήσω και να ήθελα, ας πούμε, μια ψυχολογική άποψη σε αυτό το πράγμα είναι κάποιος ο οποίος βιώνει panic attacks ενώ επανειλημμένα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δυσκολεύεται να αντιμετωπίσει, ας πούμε, το main λόγο του άγχους του. Είναι κάποιος άνθρωπος ο οποίος, ας πούμε, περνά μια αγχωτική περίοδο, ξέρω εγώ, στη ζωή του ή σχετικά αγχώδης άνθρωπος, αλλά κάπως, ξέρω εγώ, την ώρα που πρέπει να έρθει τέτα-τέτ με το λόγο τον οποίο του προκαλεί το άγχος, κάπως βρίσκει έναν άλλον activity να κάνει για να μην έρθει σε επαφή μαζί του και να το λύσει. Κοιτάξτε, νομίζω ότι το να απαντιέται με έναν ναι ή έναν όχι. Μπορεί να είναι έναν τέτοιον άτομο, μπορεί να είναι ένα άτομο το οποίο παθαίνει κρίση πανικού λόγω κάποια συγκεκριμένη κατάσταση. Άρα, έχουμε άτομα τα οποία παθαίνουν κρίση πανικού λόγω αγοραφοβίας. Ή παθαίνουν κρίση πανικού λόγω έκθεση σε κάποιο φοβικό αντικείμενο. Α πούμε, κάποιο ο οποίο μπορεί να φοβάται ταξίδια με αεροπλάνο. Μπαίνει πάνω, παθαίνει κρίση πανικού. Άρα, εκτίθεται σε έναν συμβάν ή τέλος πάντων έχει έναν στίμουλος, ας πούμε, το οποίο είναι ήδη φοβικό για τον ίδιο, άρα καλείται να αντιμετωπίσει το φόβο του και ίσως να μην είναι προετοιμασμένος τι πρόκειται να συμβεί με το να αντιμετωπίσω το φόβο μου. Γιατί σίγουρα οτιδήποτε έχει να κάνει με το να αντιμετωπίσουμε το φόβο μας πάει να πει ότι
ως κάποιο σημείο, μικρό ή μεγάλο, θα μας προκαλέσει δύσφορα συναισθήματα. Okay. Εντάξει, δηλαδή, εμένα δεν μου αρέσκουν οι κατσαρίδες, άρα τη στιγμή που να έρθει μια κατσαρίδα μέσα, όσον διατεθειμένη και να είμαι να ξεκινήσω να διαχειριζόμαι λίγο καλύτερα την ιδέα ότι μπορεί να μπει κατσαρίδα σπίτι μου, παρά τσιρλώ να φωνάζω, την ώρα που να την δω να περπατά, θα είναι ένα δύσφορο συναίσθημα για μένα. Άρα, οτιδήποτε είναι φοβικό στοιχείο για τον καθένα μας, θα είναι ένα δύσφορο, μια δύσφορη εμπειρία, εάν ξεκινούμε να πηγαίνουμε μπρος στη φοβική εμπειρία και όχι μακριά από τη φοβική εμπειρία. Να σταματήσουμε να αποφεύγουμε δηλαδή. Okay. Άρα, μπορεί να είναι τέτοιο άτομο, μπορεί να είναι και ένα άτομο το οποίο ξεκινάει κρίση πανικού abruptly, δηλαδή χωρίς κανένα φαινομενικό λόγο. Άρα, τζάμε που ήμουν καλά καθουλούλικα, και έβλεπα, ξέρω εγώ, τη σειρά Friends, στο season 5, επεισόδιο 3, ξεκινά μια κρίση πανικού και δεν ξέρω πότε ήρθε. Μπορώ να συνδέσω. Ναι, άρα νομίζω ότι είναι πολλά προσωπικό το τι συμβαίνει στον καθέναν το πράγμα. Οκ, απλά ήθελα να το θίξω διότι έτυχε μου, ας πούμε, να ακούσω, ξέρω εγώ, που άτομα που έρχομαι σε επαφή μαζί τους κλπ. Τα οποία δεν ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι έκαναν experience στο panic attack, ήταν οι άνθρωποι του περίγυρου, δηλαδή συγγενείς, φίλοι, αγαπητά πρόσωπα. Κάποιων ανθρώπων οι οποίοι κάνουν experience ξανά και ξανά panic attacks, παίρνουν κάποιες αγωγές, ενώ ζήτησα βοήθεια κτλ. Αλλά επανερχόνταν τα panic attacks. Μερικές φορές, ας πούμε, οι άνθρωποι... από τα ίδια τα άτομα ή από τον περίγυρο τους? Ότι ξεκινά να βιώνουν και ο περίγυρος τους κρίσεις πανικού? Όχι, ο περίγυρος τους βιώνει τις κρίσεις πανικού του ανθρώπου που αγαπούν. Και μερικές φορές ο περίγυρος, ας το πούμε, χάνει λίγο την υπομονή του, τύπου ζήτησε βοήθεια, δεν γίνεται τίποτε, δεν του περνά, κάμνη φιάζει. Κάπως, ας πούμε, δυσφορεί ο περίγυρος στο τέλος. Και απλώς ήθελα να το θίξω το πράγμα, γιατί μερικές φορές, ας πούμε, το panic attack, όσον και να προσπαθεί ο άνθρωπος ο οποίος το βιώνει να το καταπολεμήσει, να το εξαλείψει, να μην του ξανασυμβεί, μπορεί να μην είναι τόσο εύκολο. Μπορεί να θέλει χρόνια, μπορεί να μην τα καταφέρει ποτέ να το μηδενίσει, ας πούμε, και να μην ξαναεμφανιστεί. Αλλά να ήθελα, ας πούμε, να πω και στον περίγυρο των ανθρώπων οι οποίοι βιώνουν panic attacks να είναι λίγο πιο υπομονετικοί. Ξέρω, είναι λίγο δύσκολο, ξέρω, ας πούμε, έναν emotional baggage να κουβαλάς, να ξέρεις ότι ανά πάσα στιγμή ο άνθρωπος που αγαπάς μπορεί να έχει ένα panic attack, αλλά είναι πολλά βοηθητικό να ξέρει εκείνος ο άνθρωπος ότι νιώθω safe με τους ανθρώπους, ότι θα με κατακρίνουν. Θα πρέπει, ας πούμε, να καταπιέζω το οποιοδήποτε συναίσθημα βαρύ νιώθω για να μην τους βαρύνω. Τούτον, ας πούμε, να θέλω απλώς να το αφήσω σαν έναν point. Να προσθέσω σε αυτό που λες κιόλας ότι πράγματι η κρίση πανικού και το άγχος γενικότερα δεν είναι κάτι το οποίο είναι κάτι το οποίο αν το 2024 τα πηγαίναμε εξαιρετικά καλά και δεν είχα κανέναν επεισόδιο κρίσης πανικού, ότι το 2025 δεν θα έχω. Δηλαδή, μπορούμε να πούμε ότι σημειώνεται μια πρόοδος και ότι η πρόοδος σημειώνεται κυρίως με τον τρόπο με τον οποίο εγώ αντιμετωπίζω την κρίση πανικού ή κυριότερα την αρχή. Και τι εννοώ με αυτό? Να κάνω μια μικρή παρέθεση και να πω ότι πάρα πολλές κρίσεις πανικού συντηρούνται και φτάνουν στο πικ τους, γιατί πολλές φορές τα άτομα τα οποία παρατηρούν να συμβαίνουν στο σώμα τους βιολογικές αλλαγές του τύπου χτυπάει η καρδία μου πιο έντονα ή έχω παραπάνω χτύπους παλμούς, οι οποίοι μπορεί δικαιολογημένα να συμβαίνουν γιατί μόλις ανέβηκα τις σκάλες ξεκινούν να το ερμηνεύουν υπό το πρίσμα του «Α, τούτον το πράγμα παθαίνω όταν παθαίνω κρίση πανικού», ξεκινούν να χώνονται και παθαίνουν κρίση πανικού. Δηλαδή αυτοπυροδοτούμενοι, ας το πούμε. Ακριβώς. Ναι, ας πούμε ότι είναι αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Ναι.
Άρα πολλά και που τα συμπτώματα, ας πούμε κάποιος να είναι έξω σε ένα φεστιβάλ, σε μια συναυλία, να κουντιέται από τσίποδα, να ζαλιστεί λίγο, να νιώσει τούτο το σύμπτωμα, εγώ παθαίνω όταν έχω κρίση πανικού και παθαίνει κρίση πανικού γιατί ήδη έφτασε στο σημείο που αχώθηκε ότι να πάθει κρίση πανικού και παθαίνει. Τούτα όμως έχουν να κάνουν με το neuronal pathway, το οποίο, ας πούμε, το εγκέφαλο σου, ας πούμε, άμα κάνει experience έναν event το οποίο έρχεται τραυματικά, ας πούμε, κάνει save ουσιαστικά το information που έκαμε experience για την επόμενη φορά μπορεί να συμβεί, να είναι προετοιμασμένος, ας το πούμε. Ακριβώς. Αλλά μερικές φορές σε false alarm που σε βάλει όμως στο panic attack. Ακριβώς, ναι. Ναι, άρα το που θέλουμε να διαχωρίσουμε είναι ότι υπάρχουν τα βιολογικά συμπτώματα τα οποία σε κάποιες συνθήκες είναι αναμενόμενο να τα βιώνουμε και σε άλλες καταστάσεις πέραν των κρίσεων πανικού και παράλληλα προσθέτουμε πάνω σε το πράγμα ακόμα έναν τουβλάκι για να πούμε ότι πράγματι και ο περίγυρος μπορεί να είναι ένας λόγος για να μπει κάποιος σε κρίση πανικού. Και ο λόγος είναι γιατί την ώρα που κάποιος μπορεί να εκφράσει, ξέρεις, αισθάνομαι ότι ζαλίζομαι και είσαι δίπλα με τον άλλον, ας πούμε, και περνάς ωραία στη συναυλία και γυρίσει να σου πει, έλα σου πω, κοίτα, να μην πάθεις κρίση πανικού τώρα. Τούτο το πράγμα ήδη βάλουμε το σε ένα στρεσογόνα κατάσταση και υπάρχει πολλά μεγάλη πιθανότητα να αυξήσουμε το άγχος. Επίσης, ας πούμε, θα μπορούσε να είναι ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή, ο περίγυρος, οι άνθρωποι του περιγύρου θα μπορούσαν να είναι σε περίπτωση που βλέπεις, ενώ έχοντας την συναίσθηση και νιώθοντας, ας πούμε, τον άνθρωπο που αγαπούμε, ότι μπαίνει σε μια λίγο πιο active κατάσταση, γίνεται λίγο πιο, ας πούμε, αναπνέει πιο γρήγορα, βλέπεις τον ότι γίνεται λίγο πιο alert, ότι τα μάτια του, ας πούμε, παίζουν πιο πολλά, βλέπεις τον ότι, ας πούμε, είναι calm, γίνεται λίγο πιο active, ας πούμε, λίγο πιο alert. Μπορεί ο άνθρωπος, ας πούμε, του περίγυρου να καταφέρει να σταματήσει μια κρίση πανικού πριν να ξεκινήσει. Λέγοντας το, ας πούμε, ωραία, βλέπω σε είσαι λίγο alert. Τι νιώθεις? Να σου πει, ξέρω εγώ, έχω ταχυπαλμία, δεν αναπνέω καλά. Και κάπως, ας πούμε, να του πεις, ξέρεις, είμαστε σε συναυλία τώρα, πηδούμε πάνω κάτω, ας πούμε, έχει 10 λεπτά. Λογικό, ας πούμε, να έχεις λίγο ταχυπαλμία ή να μην αναπνέεις καλά. Είναι κρίση πανικού. Είναι επειδή κουράστηκες λίγο λόγω του πραγμάτου. Κάπως δηλαδή να το βοηθήσει να μπει η φωνή της λογικής. Γιατί τη στιγμή που συμβαίνει το panic attack είναι επειδή ο οργανισμός μας γίνεται παραπάνω emotional, ενώ ακούει τα συμπτώματα που αισθάνεται. Ναι, αυτοματοποιείται τα πράγματα. Δεν έχουμε πολύ έλεγχο ούτε στην αισθηματική μας κατάσταση, ούτε στη λογική μας κατάσταση. Αυτή τη στιγμή αυτοματοποίησε I have to survive. Και ίσως σε το πράγμα, ενώ σίγουρα είναι και άτομο το οποίο ξαναβίωσε μαζί με το συγκεκριμένο πρόσωπο κάποια κρίση πανικού, μπορούμε να παρέχουμε ένα buffer zone. Ας πούμε, να κάνουμε κάτι για να καθυστερήσουμε ή να παρέμβουμε μεταξύ του. Έχω την αίσθηση ότι συμβαίνει το πράγμα μέσα μου, ώσπου να καταφέρει να εκδηλωθεί κάτι. Νομίζω πρέπει να κλείσουμε γιατί... Ναι. Παιδιά, πρέπει να σας αφήσουμε διότι υπάρχουν πάρα πολλά τρυπάνια. Λοιπόν, προσπαθήσαμε πάρα πολύ να κάνουμε το επεισόδιο του podcast μας. Δεν ξέρουμε αν το κάναμε σε σελήνη με καινή πορεία. Μπορεί, δεν είμαι σίγουρη, αλλά αυτό συμβαίνει έξω από το παράθυρο. Ελπίζω να καλύψαμε κάποια πράγματα. Σίγουρα δεν τα καλύψαμε όλα. Όμως μπορείτε να μας βάλετε ένα μηνυματάκι, είτε DM είτε κάτω στο chat, για να σας δώσουμε παραπάνω πληροφορίες και why not expanding our podcast themes. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας αυτά τα 35 ολόκληρα λεπτάκια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας δούμε στο επόμενο. Στο επόμενο. Γεια σας.